Γεια σου! Είμαι η Τζιλ Δούκα και αν θες να ζεις μια ζωή γεμάτη με αγάπη και επαγγελματικές επιτυχίες, τότε μείνε μαζί μας! Γεια σου Τζιλ! Σε βλέπω στα βίντεο και είσαι πολύ cool. Σούπερ κομπλιμέντο. Ευχαριστώ. Είμαι η Μαριάννα και έχω βαρεθεί τη ζωή μου. Κακό αυτό. Από το σπίτι πάω στη δουλειά, η οποία δεν μου αρέσει κιόλας. Μετά σπίτι. Η σχέση με τον άντρα μου είναι τόσο μονότονη όσο μια ευθεία. Wow. Σε βλέπω όλο όρεξη για τη ζωή και σκέφτομαι ότι θέλω κι εγώ να είμαι έτσι. Τι μπορώ να κάνω? Καταρχήν, Μαριάννα, συγχαρητήρια. Η συνειδητοποίηση ενός προβλήματος είναι η αρχή και η αρχή είναι το ίμιση του παντός, όπως έλεγε και ο αγαπημένος Πυθαγόρας. Εάν δεν αγαπάς τον εαυτό σου, δεν μπορείς να αγαπήσεις κανένα. Και πιστεύω, ως γυναίκες, τείνουμε να το ξεχνάμε αυτό, λέει η απίθανη J.Lo. Αυτή τη στιγμή είναι σημαντικό να πάρεις μία απόφαση. Την απόφαση να δεσμευτείς, να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Είμαστε προγραμματισμένοι για το καλύτερο, προς τη βελτίωση και την ανάπτυξη. Χρειαζόμαστε νέες εμπειρίες, κέφι, χαρά, καθώς επίσης ανατροφοδότηση, feedback στη ζωή μας. Είσαι μοναδική στη γη. Δεν υπάρχει άλλος άνθρωπος που βλέπει τα πράγματα όπως εσύ. Σου προτείνω να βρεις τι σε κάνει να λάμπεις και να βγάζεις το καλύτερό σου. Δεν έχουμε έρθει στη γη για να πληρώνουμε το στεγαστικό και να αλλάζουμε αυτοκίνητο κάθε 7 χρόνια. Σου αξίζει μια καταπληκτική ζωή και είναι σημαντικό να σταματήσεις κάθε είδους μπλα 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 που έρχεται στο μυαλό σου και να εστιάσεις. Να εστιάσεις στο πώς θα βγάλεις τον καλύτερό σου εαυτό, σήμερα. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο είναι πολύ σημαντικό να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Ας βγούμε από το υπάρχω και ας πάμε στο ζω. Μόνο εμείς μπορούμε να δημιουργήσουμε τη ζωή που θέλουμε. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει αύριο. Είναι σημαντικό να ξεκινήσουμε σήμερα. Σου προτείνω λοιπόν να κάνεις για τις επόμενες 7 ημέρες αυτή την άσκηση. Τώρα θα την κάνουμε μαζί. Μπροστά σε ένα καθρέφτη βάζουμε το ένα χέρι στην καρδιά και το άλλο στο μάγουλο. Απαλά σαν να αγγίζουμε ένα παιδάκι. Αν σε δει κάποιος στο σπίτι ή το γραφείο και σε κοιτάξει περίεργα, πες η life coach μου είπε να το κάνω. Πάρε βαθιά ανάσα και πες «Καταλαβαίνω και σε αγαπάω χωρίς περιορισμούς». Καταλαβαίνω και σε αγαπάω χωρίς περιορισμούς. Κάντο 3 φορές. Έτσι επιτυγχάνουμε μία από τις πιο βασικές ευθύνες στη ζωή μας. Να είμαστε στοργικοί και ευγενείς με τον ίδιο μας τον εαυτό. Είδες το βίντεο? Τέλεια! Τώρα, εάν σου άρεσε, μπορείς να το μοιραστείς με τους αγαπημένους σου στα social media. Οι προτάσεις χωρίς πράξεις δεν φέρουν αποτέλεσμα. Τι μπορείς να κάνεις για να δείξεις τον εαυτό σου ότι τον αγαπάς? Θα χαρώ πολύ να δω τα σχόλιά σου κάτω. Σου προτείνω να εγγραφείς στο newsletter μας για απίθανα extra tips. Σου αξίζουν τα καλύτερα στη δουλειά και στην αγάπη. Ναι, αλήθεια.